εκτός από τον Πάτσι, ας μιλήσουμε και για τα άλλα. Διότι έχω εδώ το φίλο μου το Βασίλη το Λυκό, φίλος πια της εκπομπής, με τον οποίο σχολιάζομαι και την ενέργεια και τους ενεργοφοβούμενους και τους ενεργοσεβούμενους και τους ενεργόπληκτους και τον ενεργοχριστιανισμό ή μορμονισμό και στο βάθος λέει νέο σχέδιο Μάρσαλ για την Ευρώπη. Να σας πω, 10 πάτσιδες σε κάθε χώρα, βγαίνουν όλα στο σφυρί, όλα μα όλα, και ξαναπάμε από την αρχή, restart που τα λένε κιόλας, και reset. Καλημέρα κύριε Λυκό. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια και χαίρομαι που ξαναανταμώνουμε. Ξέρετε, υπήρχε κάποτε στην, το θυμάμαι από ένα παλιό πολιτικό που το έλεγε αυτό, ότι στην Ελλάδα, εκτός από τους, έχουμε λέει, έχουμε τους άθεους, έχουμε τους θρησκόληπτους, έχουμε τους θρησκοφοβούμενους, αλλά στην Ελλάδα έχουμε ανακαλύψει λέει και μία άλλη κατηγορία. Είναι οι λεγόμενοι αθεόφοβοι. Τι θέλω να πω δηλαδή. Ότι εδώ και κοιτάξτε, από το ένα πάρτι πάμε στην πάρτι μας και στο βάθος φεύγει από μακριά η πατρίδα. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Δεν μιλάμε πλέον για μια κυβέρνηση, μιλάμε για δουλίτσες. Ανώνυμες εταιρείες. Όπως γίνεται και αλλού. Ξέρετε, το πρόβλημα το μεγαλύτερο της Ευρώπης αυτή τη στιγμή είναι και στις άλλες χώρες, είναι ότι από τον κλασικό καπιταλισμό που ξέραμε, περάσαμε στον καζίνο καπιταλισμό, θυμηθείτε χρηματιστήρια κτλ. Παίζανε οι αγρότες, πουλάγανε εκτάσεις κτλ. Όλοι κάνανε μια ΑΕ κτλ. Εντάξει, και τώρα έχουμε περάσει στον κανιβαλο καπιταλισμό. Ο ένας τρώει τον άλλον για να επιβιώσει. Πάντως, όπως λέει ο φίλος μου Λεωνίδας από τα Γεννησά, ο ανεξάρτητος πλέον βουλευτής είναι και ειλικρινής. Και τώρα που παραδέχθηκε ότι είναι και παράνομος, αν και ανεξάρτητος, θα συνεχίζουμε να τον πληρώνουμε. Είναι το νόμιμο και το ηθικό. Ναι, το πρόβλημα όμως. Αυτό είπε και ο κύριος Βουλγαράκης, ότι εφόσον δεν το απαγόρευμα, γιατί να μην το κάνω. Ναι, το θέμα είναι εδώ ότι σκάει το ένα πίσω από το άλλο και το κάνει όλο και καλύτερο. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να μείνουμε σε αυτό, διότι είναι και της κεντρικής επικαιρότητας και πολύ αναλωθήκαμε, αλλά έπρεπε να αναλωθούμε, διότι το κοινωνικό πρόβλημα των κόκκινων δανείων στους φτωχοδιάβολους κατά χιλιάδες και όχι τους στρατηγικούς κακοπληρωτές, γιατί έτσι καλύψαμε το ότι τελικά τους στοχοδιάβολους θερίζουμε και όχι στρατηγικούς κακοπληρωτές, αφορά όλη την Ελλάδα. Και κόκκινα δάνεια οι εταιρείες του κυρίου Πάτσι προφανώς διαχειρίστηκαν και εδώ και στην Εύβοια που είναι η δική σας πατρίδα και στη Θεσσαλονίκη και παντού. Και ο κύριος αυτός ψήφιζε κιόλας για τον απεγκλωβισμό της πρώτης κατοικίας. Γι' αυτό σε πιάνει τρέλα. Καταλάβατε. Και με μια ανεξαρτητοποίηση είναι όλα καλά. Κύριε Σαχίνη, σας είπα και προηγουμένως, κανιβαλοκαπιταλισμός. Όποιος μπορεί, έχει μπάρμπα στην κορώνη, είναι ο θείος του στην κυβέρνηση, είναι υπουργός είτε οτιδήποτε, στείνει δουλίτσες. Στείνει δουλίτσες σε βάρος του πόπολο. Και από εκεί και πέρα σου λέει ότι εγώ σου δίνω και ένα επίδομα όταν σου παίρνω τα υπερτριπλάσια, προκειμένου εσύ να μην εξεγερθείς, να μείνεις στο σπίτι σου, να παρακολουθείς τηλεόραση, από την οποία τηλεόραση εγώ και πάλι ελέγχω μέσω των πετσοταϊσμένων καναλιών. Γιατί κακά τα ψέματα δεν έγινε αυτό με κάποια κριτήρια. Δεν είδαμε, ας πούμε, τι ακροαματικότητα έχει ο κάθε σταθμός, που πουλάει, αν θέλετε, πόσους ακροατές, τηλεθεατές έχει κτλ. Ο καθένας περνούσε από την πόρτα και εφόσον ήταν γνωστός, έπαιρνε το συγκεκριμένο πηγετάκι του. Ξέρετε, αυτό το ίδιο πράγμα γίνεται και στην Ευρώπη όμως. Ναι, ναι, τώρα θα έρθουμε σε αυτό. Ξέρετε, τώρα μιας και το είπατε, υπάρχει μια πληροφορία από το πρωί, από τα κεντρικά μέσα, από τα κεντρικά, που αποφάσισαν να ασχοληθούν. Τώρα θα δούμε μέχρι ποιο βαθμό θα το πάνε το θέμα, με αφορμή το βουλευτή. Ότι η σύζυγος, υπάρχει ως πληροφορία, είχε site. Το οποίο έχει επιδοτηθεί από τη λίστα Πέτσα. Ακριβώς, ακριβώς. Καλά πάμε. Εγώ τα έχουμε δει και τα βιώνουμε τα τελευταία χρόνια. Όποιος έχει πάλι, και σας λέω και πάλι, μπάρμπα στην κορώνη, θα σωθεί. Όποιος δεν έχει, θα πάει να πνιγεί ή θα παρακαλάει. Για μία δουλίτσα, για ένα επίδομα, για ένα μεροκάματο. Και στο τέλος, όπου θα δώσουν τα επιδόματα λίγο πριν τις εκλογές, θυμηθείτε τι σας λέω. Θα περιμένανε ο άλλος να έρθει στην κάλπη προβατηδών, προκειμένου να ψηφίσει. Λοιπόν, αυτή την Ελλάδα θέλουμε, αυτούς τους πολίτες θέλουμε.
Λοιπόν, για πάμε. Θα μου πείτε για ποια δημοκρατία μιλάμε. Τέλος πάντων, αυτά είναι και λίγο πιο βαθιά ζητήματα, ας πούμε, και δεν ξέρω αν πρέπει να τα αναφέρουμε, επειδή είστε και πρωινή εκπομπή. Λοιπόν, για πάμε τώρα. Κοιτάξτε, 8 μήνες η Κομισιόν και οι Ευρωπαίοι κτλ. Συνεδριάζουν κατεπηγόντως για το ενεργειακό θέμα. Χθες οι Υπουργοί Ενέργειας, αναμενόμενο, πάλι δεν κατέληξαν συμφωνία, τα ξαναπούνε. Επειδή βιάζονται. Δεν πρόκειται να καταλήξουν, κύριε Σάκη. Μισό λεπτό να τα ακούσετε ολοκληρωμένο. Επειδή βιάζονται. Την ίδια ώρα που μου στέλνουν εδώ ακροατές και έχουν δίκιο, παίζουν και σε ελληνικά κεντρικά μέσα ότι είναι τίγκα η Ευρώπη από φυσικό αέριο αποθηκευμένο, από καράβια που περιμένουν και τα λοιπά, και θα δημιουργηθεί ανάστροφα το ζήτημα τώρα από τη ζήτηση. Μας τρελάνουν. Γι' αυτό πέφτουν οι τιμές. Γι' αυτό πέφτουν οι τιμές του φυσικού αερίου, γιατί είναι τίγκα. Αλλά αυτό, προσέξτε να δείτε, για πόσο θα διαρκέσει. Να είναι για 2 μήνες, 3 μήνες. Τι θα γίνει, θα μπούμε στο βαρύ χειμώνα. Εκεί θα είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, για το οποίο δεν απαντάει κανείς. Καραβιές έρχονται. Και έρχονται, ξέρετε, και από καραβιές οι οποίες φέρνουν ρωσικό LNG και το οποίο το πάνε σε άλλα καράβια προκειμένου να το πάρουν ευρωπαϊκές χώρες, οι οποίες κατά τα άλλα έχουν επιβάλει κυρώσεις. Καταλαβαίνετε. Αυτό είναι το όλο πρόβλημα. Αλλά αυτό που δεν απαντάνε είναι το εξής. Μιλάμε για ελεύθερη αγορά ενέργειας, που στην ευρωπαϊκή αγορά ηλεκτρική ενέργεια, όπου έχει σημειωθεί η μεγαλύτερη παρέμβαση παγκοσμίως. Και προσπαθούν με περισσότερες παρεμβάσεις να λύσουν το πρόβλημα. Αλλά κατά τα άλλα είναι το χρηματιστήριο ενέργειας. Θα σας πω κάτι άλλο. Στη Γερμανία, μόνο το 24% όλων των δαπανών σε ένα οικιακό λογαριασμό είναι κόστος προμηθευτή. Σύμφωνα με την BDEW το 2021. Αυτή είναι μια ενεργειακή ένωση, η οποία σημειώνω εδώ, λέει στους Γερμανούς ότι για να βάλουμε ΑΠΕ, μέχρι στιγμής έχουμε ουσιαστικά δεσμεύσει το 0,2% της έκτασης της Γερμανίας και πρέπει να φτάσουμε στο 2% με 3%. Δεν μιλάνε βέβαια για αγρότες, δεν μιλάνε για δασικά οικοσυστήματα, δεν μιλάνε για τίποτε άλλο. Οπότε λέει ότι στην τοπική ιστορική πλειονότητα των δαπανών είναι φόροι και κόστοι, στη Γερμανία επαναλαμβάνω, που ορίζει η κυβέρνηση χρεώσεις δικτύου 24%. Επιβάρυνση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας 20%. Φόρος επιτοπολίσεων, φόρος προστιθέμενης αξίας 16%. Φόρος ηλεκτρικής ενέργειας 6%. Εισφορά παραχώρηση 5%. Εισφορά υπεράκτων υποχρεώσεων 0,03%. Προσάυξη για σταθμούς συνδυασμένης παραγωγής θερμότητας και ηλεκτροπαραγωγής 0,08%. Εισφορά για έκπτωση βιομηχανίας στα τέλη του δικτύου 1,3%. Καταλαβαίνετε λοιπόν γιατί μιλάμε. Είναι εκπληκτικό να υποστηρίζουν ορισμένοι ότι οι αγορές ηλεκτρικής ενέργειας της Ευρώπης είναι ελεύθερες αγορές. Το βάζω εισαγωγικά. Όταν υπάρχουν κυβερνήσεις που επιβάλλουν τις τεχνολογίες εντός του ενεργειακού μείγματος και μονοπολώντας και περιορίζοντας τις άδειες. Δηλαδή απαγορεύουν τις επενδύσεις σε ορισμένες τεχνολογίες και κλείνουν άλλες, αναγκάζοντας σε ένα αυξημένο κόστος των αδειών του διοξιδίου του άνθρακα. Και φυσικά περιορίζοντας την προσφορά τους. Αυτό είναι το πρόβλημα. Άρα δεν έχουμε παρέμβαση στην πυρηνική ενέργεια, που τώρα βγαίνει η κυρία Γκρέτα και λέει να ξανανοίξουμε ως ενδιάμεση ενέργεια σε σχέση με το 2030. Δεν έχουμε παρέμβαση στην πυρηνική ενέργεια, δεν είχαμε παρέμβαση στον Λιγνίτη, όπου τι έκαναν, έστρεψαν μαζικά όλη την αγορά στο φυσικό αέριο, το ρωσικό φυσικό αέριο, να το λέμε αυτό. Δεν έχουμε παρέμβαση στην ανάπτυξη του εγχώριου μη συμβατικού φυσικού αερίου στην Ευρώπη. Το είδατε αυτό πουθενά, εδώ συμπεριλαμβάνεται και η Ελλάδα, σε σχέση με τα κοιτάσματά μας. Δεν έχουμε παρέμβαση να κλείσουν οι ταμιευτήρες όταν η υδροηλεκτρική ενέργεια είναι το κλειδί για την μείωση των λογαριασμών των οικοκυριών. Δείτε τι γίνεται στη Μεσοχώρα. Δεν ήταν άπετα υδροηλεκτρικά μέχρι πρότινος. Δεν έχουμε παρέμβαση όταν αυξάνουμε τις επιδοτήσεις σε λάθος χρόνο και συνέχεια αυξάνουμε τους φόρους στις αποδοτικές τεχνολογίες. Μίλησε κανένας για δέσμευση διοξιδίου του άνθρακα από τους λιγνίτες, για μεγιστοποίηση της απόδοσης των λιγνητικών εργοστασίων μας? Κανένας. Δεν έχουμε, ας πω και κάτι άλλο, δεν έχουμε και παρέμβαση σε απαγόρευση εξόριξη λιθίου στο όνομα της πράσινης ανάπτυξης, που είναι το βασικό συστατικό για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και προτιμήσαμε ουσιαστικά ευρωπαϊκά να το εισάγουμε. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι λέμε. Εδώ πέρα δηλαδή ουσιαστικά έχουμε φτιάξει μια αγορά, η οποία ένα χρηματιστήριο το οποίο είναι πειραγμένο,
Μιλάμε για ένα χρηματιστήριο του ύψους του 24%, γιατί όλα, όλα τα άλλα είναι φόροι, επιδοτήσεις, τα παίρνουμε από εδώ, τα δίνουν από εκεί κτλ. Η Ελλάδα είναι άλλο παράδειγμα. Η Ελλάδα είναι άλλο παράδειγμα. Εκεί είμαστε τελείως εξαρτημένοι, τελείως κατά 85% από το χρηματιστήριο ενέργειας. Φτιάχνουμε λοιπόν ένα χρηματιστήριο ενέργειας το οποίο είναι εντελώς πειραγμένο και περιμένουμε αυτό το χρηματιστήριο να μας λύσει το πρόβλημα. Μα αφού το φτιάξαμε για να βγάλουν χρήματα κάποιες εταιρείες, οι οποίες ουσιαστικά πετάξαν ως φωτοβολίδα το θέμα των πράσινων τεχνολογιών, χωρίς να έχουν δει πώς αυτό θα προχωρήσει. Οι ΑΠΕ είναι, πραγματικά σας μιλάω, μπορούν να λύσουν μεγάλα προβλήματα. Όμως πάντα θα είναι συμπληρωματικές. Δεν μπορούν από μόνες τους, τουλάχιστον τώρα, δεν ξέρω σε 20-30 χρόνια, να λύσουν το πρόβλημα. Και βλέπετε, όπως σας άκουσα και προηγουμένως, να μιλούν όλοι για καλώδια. Δεν μιλάνε για αγωγούς, προσέξτε. Και δεν είναι το θέμα της εξάρτησης, όχι. Είναι ότι υπάρχουν εταιρείες ακόμα οι οποίες θέλουν, παραδείγματος χάρη με καλώδια, να φέρνουν ρεύμα προς την Ελλάδα και φυσικά προς την Ευρώπη. Και ουσιαστικά, γιατί μιλάμε, για 2.000 τώρα μεγαβάτ, τίποτα. Εντάξει, 2.000 μεγαβάτ μιλάμε. Που η ΕΣΜΕΤ θα το έχει λύσει αυτό το πρόβλημα και θα έχει καλύψει το 15% των ανάγκων της Ευρώπης. Και μιλάνε λοιπόν για καλώδια, γιατί πρέπει να φέρουν ρεύμα από πού, από ΑΠΕ. Και τι όταν λέμε ΑΠΕ εννοούμε, από ανεμογεννήτριες και φυσικά από φωτοβολταϊκά. Τώρα θέλω να σας ρωτήσω, γιατί μέσα σε όλα αυτά που περιγράφεται ως κλίμα, που είναι προφανές ποιος είναι ο αντίκτυπός του, γιατί η ενεργειακή κρίση και η ενεργειακή φτώχεια δεν είναι μόνο το ηλεκτρικό ρεύμα. Ανεβαίνουν τα πάντα, αλλάζουν τα κόστη, επιχειρήσεις δεν μπορούν να λειτουργήσουν, νοικοκυριά. Γιατί λέτε ότι στο βάθος κήπος, εσείς αυτό λέτε, βλέπετε νέο σχέδιο Marshall? Γιατί όταν, κοιτάξτε, θα γίνει μια αποβιομηχανιοποίηση της Ευρώπης, η αποβιομηχάνηση της Ευρώπης, 180 εταιρείες της Γερμανίας αυτή τη στιγμή σκέφτονται να κάνουν relocation στις ΗΠΑ. Και κάποιες εταιρείες, αν δεν κάνω λάθος από ό,τι διάβασα, θέλουν να πάνε και Ουγγαρία. Στην κακιά Ουγγαρία, γιατί έχει φτηνό φυσικό αέριο. Ακριβώς έχει, γιατί έχει τα μακροπρόθεσμα συμβόλαια και επειδή αντιδρά με την, αντιδρά με την υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά κατά τα άλλα, η Ουγγαρία είναι κακιά. Αλλά θέλουμε εκεί να πάνε εταιρείες γερμανικές. Από την άλλη, 180 θα πάνε στις ΗΠΑ. Τι γίνεται τώρα αυτή τη στιγμή? Οι ΗΠΑ ουσιαστικά, προκειμένου να σώσουν το δολάριο, βασίζονται πάνω στην Ευρώπη. Κοιτάνε να μαζέψουν όπου υπάρχει δολάριο στον τόπο τους. Όπου υπάρχει δολάριο. Και αφού πτωχεύσει η Ευρώπη, θα κοιτάξουν να τη σώσουν πάλι με ένα σχέδιο Marshall 2, όπως είχε γίνει και μετά το πέρας του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, προκειμένου πάλι να επιδοτηθούν αμερικανικές εταιρείες. Είναι πολύ απλό. Και παράλληλα, ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο θα αποδιγετήσουν τελείως την Ευρώπη. Τέλος η Γερμανία, η οποία, αν θυμάστε, έκανε εντός εισαγωγικών, να χρησιμοποιήσω αυτή την έκφραση, τα λιμάκια στη ΣΥΠΑ. Θυμηθείτε τι γινόταν στη σχέση με εμάς, τι είχε πει ο Σόιμπλε στους Αμερικανούς τότε? Είχε πει ότι αν θέλετε διαφορετικό μείγμα για την Ελλάδα, ελάτε εσείς να βάλετε τα λεφτά. Καταλάβατε. Τώρα αυτό είχε αντιστραφεί. Και παράλληλα ο κύριος Σόλτς, βλέπετε τι γίνεται, είναι φοβερό αυτό το πράγμα, έρχεται στην Ελλάδα προκειμένου να πουλήσει ουσιαστικά 2-4 δις, από ό,τι λέγεται τουλάχιστον, δεν ξέρω εγώ, άρματα μάχης στην Ελλάδα, τα οποία μάλλον θα πάνε στον Εύρο, όχι στα νησιά. Έχετε μια ικανότητα να τα δένετε όλα. Ακούστε εδώ τώρα, ακροατές, ο φίλος μας ο Κούλης από Θεσσαλονίκη. Καλημέρα κύριε Λυκό. Στη λέλεπα της ενεργειακής κρίσης σχεδόν όλων των δυτικών κοινωνιών θα αρχίσουν να υπάρχουν πιέσεις προς πάσα κατεύθυνση για ενεργειακή επάρκεια και ευθύνια. Ήδη έχει ανοίξει πλέον μια ζωηρή συζήτηση για τα δικά μας. Θα φτάσουμε μήπως στο σημείο να ισοπεδώνουμε τα πάντα στο θέμα της ενεργειακής επάρκειας και με συνοπτικές διαδικασίες να ξεπερνάμε αντιδράσεις, μελέτες περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων και χαλάρωση μέτρων για το περιβάλλον? Πώς αντιδράμε σε αυτό, δεδομένου ότι προφανώς θα μπούμε στα γνωστά κουτάκια αριστερή, δεξί, οικολόγοι και εν τέλει ενεργειακά ψεκασμένοι? Το θέμα το εξής, κοιτάξτε να δείτε. Εδώ είναι, θα πάμε σε μια, κάποια στιγμή θα πάμε σε ένα μοντέλο που ο σώζον εαυτόν σωθήτο. Θα μιλάμε για καλλιέργεια, θα μιλάμε μάλλον για δέσμευση εκτάσεων επιστημονικών καλλιεργειών. Θυμηθείτε αυτή την έκφραση. Δέσμευση εκτάσεων στο όνομα του κοινού καλού,
δέσμευση εκτάσεων για επιστημονικές καλλιέργειες. Δεν τα λέω εγώ αυτά. Διαβάστε δημοσιεύματα που κατά καιρούς δίνει ο κύριος Γκέιτς σε σχέση με τις επενδύσεις, ο οποίος μας προτρέπει το πώς πρέπει να κινηθούμε ως κοινωνία. Δηλαδή, εκτός από μικροβιολόγος, από περιβαλλοντολόγος, από επιστημονικός αναλυτής αγροτικής ανάπτυξης, ουσιαστικά τώρα έχει μπει και στην ίδια την παραγωγή των τροφών. Εδώ λοιπόν, απαντώντας στον εκλεκτό σας ακροατή, θέλω να πω ότι θα δούμε πράγματα τα οποία δεν θα τα έχουμε ξαναδεί στο παρελθόν. Γιατί, κοιτάξτε, όταν δεν υπάρχουν κανόνες, όταν υπάρχει μια Ευρωπαϊκή Ένωση που βλέπουμε ότι είναι διαλυμένη, ότι δεν μπορούν να συμφωνήσουν, όπου ουσιαστικά πετάνε τον μπαλάκι μπροστά, ενώ μπαίνει ο χειμώνας. Προσέξτε, μπαίνει ο χειμώνας. Θα συζητήσουν για το LNG, είπανε το Μάρτιο του 2023. Τι λέμε λοιπόν εδώ πέρα? Και υπάρχουν και, ξέρετε, κάποιες άλλες τεχνολογίες οι οποίες προσπαθούν να μπουν από το παράθυρο τελευταία. Μία από αυτή είναι η καύση σκουπιδιών, για το οποίο δεν αναφέρονται, αλλά μπαίνει σιγά σιγά, γιατί από την καύση σκουπιδιών σε μικρή κλίμακα θα μπορούμε να έχουμε παραγωγή ενέργειας. Μάλιστα. Έχει χρήμα. Ίσως και νερού και νερού. Και νερού, ναι, καλά το λέτε. Μη πόσιμο. Δεν μιλάει κανένα γι' αυτό. Θα μπουν και αυτά. Διότι πρέπει να σώσουμε τον πλανήτη. Αλλά για να σώσουμε τον πλανήτη πρέπει να καταστρέψουμε κάποιες άλλες περιοχές οι οποίες μπορούν να βρίσκονται κάποιες χιλιάδες μίλια μακριά. Σας το έχω ξαναπεί, κύριε Σαχίνη. Ας δούμε το παράδειγμα του Ισραήλ που αναφέρθηκε προηγουμένως. Ας δούμε το παράδειγμα του Ισραήλ. Νομίζω ήταν στον προηγούμενο ομιλητή σας. Λοιπόν, δείτε εκεί πέρα ποιο είναι το μείγμα των ΑΠΕ. Ποια είναι η ροή των ΑΠΕ στο ενεργειακό μείγμα του Ισραήλ. Και εκεί θα καταλάβετε που αν πάτε στο Τελ Αβίβ και πετάξετε μία γόπα τσιγάρο κάτω, ενδέχεται και να σας συλλάβουν πέρα από το πρόστιμο το οποίο θα φάτε. Καταλαβαίνετε γιατί μιλάμε λοιπόν. Εδώ τα έχουμε μπλέξει όλα. Είναι όλα μέσα μία πάτσο πέτσο φάρσο κωμωδία, όπου έχει και ο λίγον ενεργειακά και δίνουμε και λίγα επιδόματα και κατά τα άλλα πετάμε τον μπαλάκι μπροστά μήπως και σωθούμε. Όταν όμως θα τρώμε ψωμί φρέσκο, το οποίο θα είναι 2 ημερών ή 3 ημερών. Καλά, για την ώρα στις Σέρες. Στις Σέρες έχουμε προσφορά ψωμιού από την Βουλγαρία. Λοιπόν, ακούστε τώρα, πολύ γρήγορα για να κλείσουμε. Λέει εδώ ο Λεωνίδας από τα Γιαννιτσά. Αστιεύτηκα με ένα φίλο στη Στουγκάρδη να πάρει ένα λισοπρίωνο και να βγει στο δάσος να κόψει ξύλα και μου είπε ότι εδώ και ένα μήνα το γερμανικό δασαρχείο έχει κάνει αστακότα δάση. Έχεις τρέιλερ από πίσω στο αυτοκίνητο στο δάσος? Έχουν σταματήσει για έλεγχο. 140 ευρώ το κυβικό στη Γερμανία. Ο Νίκος. Μιλούν για την αναγκαιότητα να προχωρήσουν σε fracking και στην Ευρώπη, ενώ ήταν κάτι που το είχαν αποκλείσει διαροπάλως καταστροφικό για τη γη. Μόνο με μια τεχνολογία αποθήκευσης που θα είναι φθηνή, προσβάσιμη από όλους, άφθονη και ασφαλής, μπορούν να αποτελέσουν λύση οι ΑΠΕ. Σε καμία άλλη περίπτωση. Ήδη έχουν γίνει μελέτες και αναμένεται η έγκριση για τοποθέτηση ανεμογεννητριών στα καμένα στα Γεράνια, μου γράφει άλλος. Το ξέρω, έγινε προχθές. Άλλος. Έγινε προχθές. Μάλιστα. Και άλλος, ωραίες οι διαπιστώσεις, τις κάνουμε όλοι. Τι μπορούμε να κάνουμε ως πολίτες? Τι μπορούμε να κάνουμε? Είναι η αστυνόμος οργά του Σοκράτη που έλεγε και το έχει αναφέρει και σε ένα βιβλίο του, αν θέλετε, ο Κορνήλιος ο Καστοριάδης. Ουσιαστικά αν ο ίδιος ο πολίτης δεν μπει στο παιχνίδι, δεν πάρει την τύχη στα χέρια του και σταματήσει, κλείσει την τηλεόραση και βγει στους δρόμους, δεν πρόκειται να κάνουμε κάτι άλλο. Ο πολίτης πια πρέπει να πετύσει, πρέπει καταρχήν να υπερασπιστεί το ρόλο του ως πολίτης. Δεν είναι υπήκος. Δεν είναι υπήκος, ο οποίος παρακαλάει για να του δώσει κάποιο επίδομα ο οποιοσδήποτε Λουδοβίκος, τον κυβερνά. Δεν είναι υπήκος. Εκεί είναι το κλειδί. Εκεί είναι το κλειδί. Ο κόσμος αλλάζει. Είναι σίγουρο ότι αλλάζει. Γιατί ακριβώς αυτές οι αγορές οι οποίες εκθρέψαμε όλα αυτά τα χρόνια έχουν αρχίσει και τζογάρουν ακόμα και την ίδια τη ζωή μας. Μην ξεχνάτε ότι οι αγορές τζογάρανε πάνω στην πτώχευση της Ελλάδας. Τζογάρανε δηλαδή πάνω σε πτώχευση κράτους, το οποίο απαγορευόταν, ουσιαστικά απελευθερώθηκε από το 98 και μετά με τη θεωρία των παραγόγων. Και τώρα μπαίνουν και στη γη και μπαίνουν και στην ενέργεια και θα μπουν και στο νερό. Ποιος θα αντιδράσει λοιπόν?
Ποιος θα αντιδράσει σε όλα αυτά? Ο ίδιος ο πολίτης. Ο ίδιος ο πολίτης. Βλέπετε, υπάρχουν κινήματα στη Γερμανία, στην Ολλανδία, στο Βέλγιο, στην Ιταλία. Πού είναι η Ελλάδα? Πού είναι η Ελλάδα να παλέψει για τη δημοκρατία της? Πού είναι αυτή η Ελλάδα που θα παλέψει για τη δημοκρατία της? Πού είναι ο πολίτης? Εδώ είναι λοιπόν η απάντηση. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δεν υπάρχει απομηχανής Θεός. Δεν υπάρχει ένα Σούπερμαν, ένα Σπάιντερμαν ή ο Χουλκ για να μας σώσει. Δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο ο πολίτης, ο οποίος θα επιβάλλει ουσιαστικά σε αυτούς που τον κυβερνούν πώς πρέπει να διοικείται αυτός ο τόπος. Η χώρα, κοιτάξτε κύριε Σαχίνη, δεν είναι χώρα των αρχόντων. Είναι η χώρα των αρχομένων, εντός εισαγωγικών, με την καλή έννοια. Δηλαδή, ναι, υπακούμε σε κάποιους κανόνες, με τη διαφορά ότι αυτοί οι κανόνες πρέπει να ισχύουν για όλους. Δεν πρέπει να υπάρχουν παραπεθυράκια. Δεν πρέπει να στείνονται δουλίτσες σε βάρος του λαού και του κόσμου. Αυτή είναι η απάντηση. Και η ενέργεια, πολύ απλά, είναι, αν θέλετε, το απάβγασμα όλου αυτού του οικονομικού πολιτισμού που στήσαμε μέχρι τώρα και ο οποίος έρχεται και μας εκδικείται. Γιατί κακά τα ψέματα, και με τα lockdown και με όλα τα άλλα, οι πλούσιοι γίνανε οι πολύ πλούσιοι, τα μονοπόλια, ο μονοπωλιακός καπιταλισμός ενισχύθηκε, οι πλούσιοι γίνανε πάρα πολύ πλούσιοι και οι φτωχοί γίνανε πολύ πιο φτωχοί. Γι' αυτό ακριβώς έχουν δημιουργηθεί αυτές οι πληθωριστικές τάσεις. Δεν μιλάμε για ένα φυσικό φαινόμενο. Εδώ μιλάμε ότι κάποιοι εκμεταλλεύονται τους από κάτω επειδή έχουν την εξουσία. Και πώς γίνεται αυτό? Γίνεται έχοντας στη φαρέτρα τους ένα πάρα πολύ ισχυρό όπλο που λέγεται πολιτική. Δηλαδή ελέγχουμε την πολιτική και μέσω αυτής κάνουμε δουλίτσες. Άρα δεν υπάρχει ελεύθερη αγορά, όπως καταλαβαίνετε. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός, δεν υπάρχει τίποτα. Βασίλης Λύκος, θέλω να τον ευχαριστήσω. Θα τα ξαναπούμε μαζί του, βεβαίως. Εγώ σας ευχαριστώ ιδιαίτερα. Καλή σας ημέρα.